Να πηγαίνετε κι εσείς σε εκκλησία. Ορίστε πώς. Ο Αχιλλέας μας κοιμάται και outfit check is yes. Λοιπόν, πάμε εκκλησία μόνοι μου με 2 παιδιά. Wish me good luck. Τα λέμε μετά. Τέλος καλό, όλα καλά, τα κατάφερα αφού δεν έπαθα. Παιδιά, εγώ έχω θέμα με το άγχος. Αφού δεν έπαθα κρίση πανικού μέσα στην εκκλησία, θα σας τα πω όλα μόλις βάλω τα παιδιά μου στο αμάξι, γιατί ο Αχιλλέας είναι έτοιμος να κοιμηθεί, αφού δεν κοιμήθηκε καθόλου. Τώρα συμβαίνει. Αυτό είναι το real mommy life. Το real. Λοιπόν, όλα καλά πήγανε. Πήρα τα 2 μου παιδάκια και πήγαμε εκκλησία. Γενικά το άγχος μου ήταν να κοιμηθεί ο Αχιλλέας στην εκκλησία, έτσι ώστε να μην γκρινιάζει. Καταλαβαίνετε πώς πάνε αυτά. Παρ' όλα αυτά, αυτό δεν συνέβη ποτέ. Ενώ ήταν πτώμα κομμάτια από το αυτοκίνητο, ψιλοκοιμήθηκε εκείνη την ώρα που έπρεπε να το βγάλω από το αμάξι. Οπότε ξύπνησε, τον έβαλα στο καρότσι μέχρι να φτάσουμε. Η εκκλησία είχε ξυπνήσει. Θυμάστε ότι δεν επιτρέπονται τα καρότσια στην εκκλησία, έτσι? Το θυμάστε. Οπότε εγώ λοιπόν προσπάθησα να αφήσω το καρότσι εκεί στην είσοδο και να τον ψιλοκουνάω. Ποτέ δεν κοιμήθηκε το παιδί, εννοείται. Αλλά δεν πειράζει, το πήρα στα χέρια μου, προσπάθησα, παιδιά, το καταλαβαίνω πολύ. Και η μαμά μου αυτό μου λέει: πάρ' το στα χέρια σου, κοίμησέ το. Παιδιά, ο Αχιλλέας είναι 11 κιλά παιδί. Δεν μπορώ εγώ 1/4 να τον έχω στην αγκαλιά και να τον κουνάω. Γιατί ακόμα και όταν τον κουνάω, δεν είναι από τα παιδιά που κοιμούνται αγκαλιά ο Αχιλλέας. Δηλαδή θα κλωτσίσει, θα τεντωθεί, θα κάνει, θα ράνει από εδώ από εκεί. Οπότε όχι. Παρ' όλα αυτά πήγε καλά, δεν γκρίνιαξε καθόλου το αγοράκι μου. Η Χριστιανά ήταν πάρα πολύ καλή και ήρθε η ώρα για να κοινωνήσουμε, που όλα καλά, πήρα τα παιδάκια μου, πήγαμε εκεί μπροστά, ρε παιδί μου, στο ιερό. Κοινώνησε και ο Αχιλλέας και η Χριστιανά, φάγαμε και το αντίδωρό μας. Οπότε τώρα πάμε για ένα γρήγορο καφέ στην μπισικλέτα και έτσι κάτι να τσιμπήσουμε, κάτι σε μπραντς, γιατί μου αξίζει μετά από αυτό που πέρασα πραγματικά. Επειδή δεν κοιμόταν ο Αχιλλέας εντωμεταξύ, παιδιά, από το άγχος μου, στρεσαρίστηκα τόσο πολύ που άρχισα να ζαλίζομαι. Γιατί εγώ το έχω πάρει το άγχος από τη γιαγιά τη Φιντανή, παιδιά. Πήρα το όνομα, πήρα και το άγχος. Και η γιαγιά η Φιντανή αγχώνεται με το παραμικρό. Εγώ δεν το είχα μέχρι τώρα. Αλλά να βλέπεις, υπάρχουν κατά καιρούς που το καταλαβαίνω ότι έχω πάρα πολύ άγχος χωρίς λόγο. Ζαλίστηκα τόσο πολύ που βγήκα έξω, παιδιά, από την εκκλησία να πάρω λίγο αέρα. Μην ξεχνάτε ότι εγώ έχω προηγούμενα με την εκκλησία, γιατί, παιδιά, δεν το πιστεύω. Όταν λιποθύμησα εκείνη την ημέρα στην εκκλησία που ήμουν έγκυος στον Αχιλλέα, σε αυτήν την ίδια εκκλησία, στην ίδια αυτήν εκκλησία, παιδιά, φορούσα το ίδιο φόρεμα. Αυτό το κίτρινο. Δεν το πιστεύω. Και οι παλιές μπορούν να δούνε το βλογκάκι. Πίστευτο. Τίποτα, δεν το ξαναφορώ αυτό το κίτρινο. Κόντεψα να μείνω στον τόπο. Anyway, όλα καλά. Όλα καλά. Κάθομαι και γκρινιάζω εγώ τώρα για βλακίες, ενώ άλλοι και άλλοι, να πούμε, πηγαίνουν με ένα πόδι και με ένα χέρι στην εκκλησία. Τέλος πάντων, κακώς γκρινιάζω. Να με διορθώνετε όταν γκρινιάζω έτσι χωρίς λόγο. Σ' αγαπώ. Λοιπόν, φεύγουμε. Φτάσαμε. Λοιπόν, πήρα ginger sauce, πήρα φρέντο εσπρέσο από τα χεράκια της σταυρούλας, φωκάτσια. Εγώ πήρα σκότω καραμέλα. Σκότω καραμέλα πήρε. Χριστιανά, άντε. Καλή μας όρεξη. Άμα τρώτε κι εσείς και το βλέπετε, καλή σας όρεξη. Ακούμε και δεν κρίνουμε.
Λοιπόν, είναι η ώρα να φτιάξω την ντουλάπα μου. Και να αλλάξουμε σεντόνια. Έχω προμηθευτεί αυτά εδώ από IKEA, τα οποία είναι αυτά τα υφασμάτινα μποξάκια που βάζεις μέσα εσώρουχα, κάλτσες, οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Εγώ έχω βάλει ήδη στα σερτάρια των παιδιών. Καιρός, παιδιά, είναι να βάλω και στη δικιά μου ντουλάπα, γιατί γίνεται ο χαμός. Καταλαβαίνετε, σαν μαμά και εγώ όταν βιάζομαι παιδιά, τα πετάω όλα μέσα. Εντάξει, προσπαθώ όσο μπορώ να τα έχω σε μια καλή κατάσταση, αλλά δυστυχώς δεν τα καταφέρνω πάντα. Γι' αυτό ελάτε μαζί μου να μας βοηθήσετε με τη Χριστιάνα να τα οργανώσουμε. Λοιπόν, για να σε βάλω λίγο στο κλίμα, τα πάνω είναι χειμωνιάτικα, δεν τα πειράζω, δεν ασχολούμαι. Εδώ πέρα έχω τις πιτζάμες μου, επίσης δεν θα τις πειράξω και κάποια έτσι beach wear, ρε παιδί μου. Το θέμα είναι αυτά εδώ τα δύο, παιδιά, που εδώ στην ουσία έχω όλα μου τα φορέματα, όλα μου τα set. Και εδώ κάτω έχω μπλούζες, παντελόνια και τα σχετικά. Απλά με τις νέες παραλαβές δεν τα έχω φτιάξει ακόμα. Επίσης έχω και μερικά πράγματα της Χριστιάνας που δεν πρέπει να δει γιατί είναι για τα γενέθλιά της. Αλλά το αφήνω ασχολίαστο αυτό γιατί η Χριστιάνα είναι πίσω από την κάμερα και με ακούει. Ωραία, λοιπόν, για αρχή είναι βολεμένα αυτά, ρε παιδί μου. Απλά να. Αυτή είναι η καινούργια σαλοπέτα που έχω πάρει. Θα τη βάλω εδώ μαζί με τις παντελόνες. Εδώ πέρα έχω κάτι σκουλαρικά της Χριστιάνας επειδή τις τα βγάζω και τις τα βάζω συνέχεια για το kindergarten. Αυτό είναι το καινούργιο φόρεμα, το έχω πλύνει και το έχω παρατήσει έτσι εδώ μέσα. Επειδή όλα αυτά εδώ είναι τα φορέματά μου, σκέφτομαι να κάνω και μια δεύτερη στήλη, παιδιά, γιατί δεν χωράμε όπως βλέπετε. Μάλλον θα την κάνω εδώ τη δεύτερη στήλη. Παιδιά, την παρακολουθώ τη μαμά μου. Γενικά πάντα, ρε παιδί μου, προσπαθώ να τα κρατάω τακτοποιημένα τα ρούχα μου και την ντουλάπα μου γενικά. Αλλά το τελευταίο καιρό, παιδιά, δεν ξέρω τι με έχει πιάσει. Δεν ξέρω. Ορίστε, έλα και το τελευταίο. Εντάξει, δεν είναι πολλά, παιδιά, βλέπετε. Και κάπου εδώ με βλέπεις να κάνω τη χειρότερη αγκαρία που απέφευγα πάρα πολύ καιρό, παιδιά. Τι είναι αυτό το πράγμα, παιδιά, μέχρι και χριστουγεννιάτικες κάλτσες βρήκα. Anyway, γνώμη που αυτό το σιρτάρι είχε τόσες πολλές κάλτσες μέσα και ο Ηλίας εξακολουθεί να μου λέει κάθε μέρα ότι δεν έχει κάλτσες για τη δουλειά. Ειλικρινά δεν θυμάμαι πόσες κάλτσες πέταξα, πόσα ζευγάρια τρίπιες κάλτσες, πόσες κάλτσες που το λάστιχό τους είχε ξεχυλώσει. Αλλά κάποια στιγμή έπρεπε να το κάνω, παιδιά, και πάλι καλά βρήκα ευκαιρία και το έκανα σήμερα. Γι' αυτό είμαι το σημάδι σου να φτιάξεις αυτό το σιρτάρι με τα ισόρουχα και τις κάλτσες. Γενικά, είμαι πάρα πολύ οργανωτική σαν άνθρωπος και θέλω πάντα το σπίτι μου να είναι καθαρό και τακτοποιημένο. Δεν μπορώ την ακαταστασία, γιατί όταν το σπίτι είναι ακατάστατο, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Το μυαλό μου γεμίζει με άσχετες πληροφορίες και πράγματα. Οπότε, όταν έχω ένα καθαρό σπίτι, είναι και το μυαλό μου καθαρό. Έχω παρατηρήσει ότι το βράδυ, πριν πέσω να κοιμηθώ, θέλω το σπίτι να είναι τέλειο. Να μην υπάρχει ακαταστασία, να μην υπάρχουν παιχνίδια των παιδιών στο σαλόνι δεξιά και αριστερά, τα καλύματα των καναπέδων και τα μαξιλάρια να είναι όμορφα, ίσια, ευθυγραμμισμένα, έτσι ώστε να ξυπνήσω το πρωί και να έχω ένα καθαρό σπίτι για να ξεκινήσω την ημέρα μου. Αυτή η δουλειά ήταν κάτι που έπρεπε να γίνει δυστυχώς και την έκανα σήμερα. Κάπου εδώ είμαι εγώ στην προσπάθειά μου να συνδυάσω κάλτσες, τις οποίες εννοείται ότι τις πέταξα γιατί σιγά μην κάτσω να βρω το ζευγάρι τους. Συγγνώμη, από πού προήλθαν όλα αυτά τα καλτσόν μέσα στην ντουλάπα μου που εγώ δεν έχω φορέσει ποτέ στη ζωή μου καλτσόν και δεν φοράω ποτέ και για κανένα λόγο, δηλαδή πρέπει να είναι κάτι πολύ ιδιαίτερη περίσταση για να βάλω καλτσόν, να παγώσω ας πούμε, δεν ξέρω, δεν έχω βάλει ποτέ καλτσόν. Πού τα βρήκα όλα αυτά εδώ πέρα πραγματικά? Εν τω μεταξύ, άντε να σας αρχίσω πάλι τα μαμαδίστικά μου. Πόσο σημαντικό είναι για τα παιδάκια να τα συμπεριλάβουμε σε αυτές τις δραστηριότητες που κάνουμε στο σπίτι. Η δε Χριστιάνα, παιδιά, τρελαίνεται όταν κάνουμε τέτοιου είδους δουλειές. Δεν ξέρω αν φαίνεται ο ενθουσιασμός της στο βίντεο, αλλά κάθε φορά που της λέω να κάνουμε κάτι τέτοιο extreme, ναι μαμά θα έρθω και εγώ θα σε βοηθήσω. Όχι απλά με βοήθησε με τα μποξεράκια του μπαμπά της και τις κάλτσες του, αλλά έφτιαξε μόνη της και τα δικά της και μου είπε να κάνει και το Αχιλλέα.
Εσύ μπορεί να μην το καταλαβαίνεις εκείνη την ώρα, αλλά μέσα στο μυαλουδάκι του παιδιού σου, όταν του ζητάς να σε βοηθήσει σε τέτοιου είδους δραστηριότητες, γίνεται μία έκρηξη συναισθημάτων. Και μπορεί εσύ να κάνεις το διπλάσιο χρόνο, αλλά του κάνεις ένα τεράστιο δώρο. Ήξερες ότι οι Ιάπωνες, που εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες έχουν τον υψηλότερο δείκτη IQ στα νήπια, βάζουν τα παιδιά τους να κάνουν τέτοιου είδους δραστηριότητες από την ηλικία των 2 ετών και μετά? Και όχι μόνο αυτά, να κόβουν τα δικά τους λαχανικά, να μαγειρεύουν, να κεντάνε και άλλα πολλά. Γενικά το έχω ψάξει πάρα πολύ με τους Ιάπωνες, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η νοοτροπία και το πώς μεγαλώνουν τα παιδιά τους. Άλλωστε δεν είναι άδικα στην κορυφή του κόσμου σε θέμα μυαλού και εκπαίδευσης. Αν θέλεις να μάθεις περισσότερα, φιλενάδα μου, επειδή το έχω ψάξει λίγο το θέμα, γράψτε μου στα σχόλια αν θέλεις να σου πω τρόπους για να δημιουργήσεις αυτόνομα και πανέξυπνα παιδάκια. Με βάση αυτά που έχω διαβάσει για το πώς μεγαλώνουν στην Ιαπωνία τα παιδιά, πιστεύω ότι θα σε βοηθήσουν πάρα πολύ στην καθημερινότητά σου για να αναπτύξεις μια πάρα πολύ ωραία σχέση με το παιδί σου και πώς μέσα από την καθημερινότητα μπορείς να κάνεις το παιδί σου αυτόνομο, λειτουργικό και πανέξυπνο. Φιλενάδες μου, δεν ξέρω πώς να αρχίσω. Λοιπόν, πάμε να πιάσουμε λίγο τα του γάμου. Σας έκανα ένα Q&A πριν από λίγες μέρες στο προφίλ μου στο Instagram και σας έβαλα να μου πείτε τι θέλετε να μάθετε για το γάμο. Οπότε πάμε να σας τα πω όλα αναλυτικά, τι συνέβη, τι δεν συνέβη, πώς θα πληρώσαμε, πώς θα μας κάναν δώρο, τι συζητούσαμε στο τέλος της ημέρας με τον Ηλία και όλα τα σχετικά. Έχει ανέβει το vlog γάμου στο κανάλι μου στο YouTube και όποιος δεν έχει πάει να το δει, να μπει αμέσως να το δει, γιατί όλα αυτά που θα πω τώρα θα σας φανούν άχρηστα. Θέλω να σας πω κάπου εδώ ότι είχαμε κλείσει 3 μέρες, 2 διανυκτερεύσεις στο ξενοδοχείο με τις νύχτες που έχουμε δωρεάν δουλεύοντας στην εταιρεία. Ο γάμος μας έγινε στο Hyatt Regency στη Θεσσαλονίκη και η εκκλησία που παντρευτήκαμε ήταν ο Ιερός Ναός Κυρίλλου και Μεθοδίου στη Νέα Παραλία Θεσσαλονίκης. Λίγο πιο δίπλα είχαμε βαφτίσει τη Χριστιάνα στον Άγιο Φώτιο. Εμείς λοιπόν είχαμε κλείσει 2 νύχτες complimentary, δηλαδή δωρεάν, στο ξενοδοχείο. Και η μία η νύχτα, η τελευταία, στην ουσία η νύχτα του γάμου, ήταν στην τιμή που είχαμε πληρώσει για το όλο event, για τη δεξίωση. Μας κάνανε από το ξενοδοχείο ειδική τιμή για τους φίλους μας, τους οποίους θέλουν να μένουν στο ξενοδοχείο, και αυτό ήταν πάρα πολύ καλό, παιδιά. Και το ξενοδοχείο είναι δίπλα στο αεροδρόμιο, οπότε οι περισσότεροι που ήρθαν από το εξωτερικό κατευθείαν ήρθαν στο ξενοδοχείο, που τους παρήχαν και δωρεάν transfer δηλαδή για να πάνε και να έρθουν από το ξενοδοχείο, και δωρεάν πρωινό, πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, ξεκίνησα τη μέρα μου, φάγαμε το πρωινό γρήγορα στο Hyatt και ήρθε ο μπαμπάς μου και με πήρε, όπως είδατε, και πήγαμε στο σπίτι να ετοιμαστώ. Εκεί λοιπόν στο σπίτι που ετοιμάστηκα, με ετοίμασε η Αγγέλα το make-up και τα μαλλιά μου η Θωμαή Αγγελούδη. Κάναμε την προετοιμασία μας, τέλος πάντων ήρθε και ο φωτογράφος μας ο Άγγελος, βγάλει τα βίντεο, τις φωτογραφίες και τέτοια. Κάπου εδώ να σας πω ότι λόγω του ότι είχαμε 2 μέρες πριν δωμάτιο στο ξενοδοχείο, ο Άγγελος ήρθε 2 μέρες πριν το γάμο και φωτογράφησε κουστούμια, νηφικά, έπλα, τα μορουδιακά του Αχιλλέα, σταυρούς, λαδόπανα, λαμπάδες, όλα τα φωτογράφησε, και για να τα έχουμε έτοιμα και να μην τρέχουμε τη μέρα του γάμου, πού είναι ο σταυρός να το βγάλω φωτογραφία, πού είναι τα παπούτσια της νύφης να τα βγάλω φωτογραφία. Εννοείται ότι ο Ηλίας δεν είδε τον ηφικό μου, γιατί δεν ήταν μέσα στο δωμάτιο την ώρα που το έβγαζα από τη θήκη του, έτσι. Και αφού ήρθε ο Άγγελος στο σπίτι μου, κάναμε τις φωτογραφίες και τέτοια, κάπου εκεί ήρθαν οι φίλες μου και οι κουμπάρες μου, γιατί είχα 2 κουμπάρες. Η μία στην ουσία είναι η νονά της Χριστιάνας που μας πάντρεψαν κιόλας μαζί με τον κουμπάρο μας, και η άλλη είναι η ξαδέρφη μου, η Φωτεινή, είναι η κόρη της αδερφής του μπαμπά μου που βάφτισε τον Αχιλλέα. Οπότε ήταν και τα κορίτσια, ήρθαν όλες εκεί πέρα, με ετοίμασαν, με στόλισαν, με έβαψαν και εκεί. Εκεί λοιπόν έγινε ένα ευτράπελο. Το πρώτο ευτράπελο που συνέβη είναι ότι άργησαν να έρθουν μερικές από τις φίλες μου, και εγώ, ξέρετε, λόγω της προετοιμασίας, λόγω του άγχους και του στρες, το ότι υπάρχει τόσος πολλής κόσμος και εσύ απλά θες να πας στην εκκλησία να τελειώνεις και όλοι σου μιλάνε και. Είχα λίγο τα νεύρα μου, αλλά εντάξει, όλα καλά. Ήρθαν τα κορίτσια, απλά άργησαν λίγο στον δρόμο. Και έρχεται και το δεύτερο ευτράπελο, που γι' αυτό ευθύνεται ο άντρας μου Ηλίας. Ο άντρας μου Ηλίας, ο οποίος ετοιμάστηκε στο ξενοδοχείο, γιατί όπως πολύ καλά ξέρετε, δεν έχει πατρικό σπίτι στη Θεσσαλονίκη, οπότε κάπου έπρεπε να ετοιμαστεί ο άνθρωπος. Και ετοιμάστηκε στο δωμάτιο του ξενοδοχείου που είχαμε και ήθελε να μου κάνει καντάδα πριν πάμε στην εκκλησία. Η καντάδα αυτή λοιπόν έγινε όταν εγώ ήμουνα κάτω στην πολυκατοικία και έβαζα το καρότσι του Αχιλλέα μέσα στο αυτοκίνητο. Γιατί
Γιατί άργησε να πάει στην εκκλησία, παιδιά? Κατέβηκα από την πολυκατοικία μου για να βάλω το καρότσι της Αχιλλέας στο αμάξι του μπαμπά μου, επειδή θα φεύγαμε και εκείνος εκείνη την ώρα ήρθε και μου έκανε καντάδα, ήμουνα κάτω στο πεζοδρόμιο. Φαίνεται στο vlog του γάμου, να μπει να το δει. Τέλος πάντων, πατούσαν κόρνες εκεί, είχαν βάλει και ένα τραγούδι του Σικάριου, το έχεις βάλει φωτιά. Πήγε στην εκκλησία, όλα καλά. Και μετά πήρα εγώ τα παρανυφάκια μου, κινήσαμε μαζί με τον μπαμπά μου στο λυσμένο το αυτοκίνητο να πηγαίνουμε προς την εκκλησία. Να πούμε επίσης ότι τα παρανυφάκια μου ήταν 3. Το ένα ήταν η Χριστιάνα, εννοείται. Το δεύτερο ήταν η κόρη της νονάς της Χριστιάνας, που είναι η ίδια ηλικία με τη Χριστιάνα η Ιωάννα. Και το τρίτο μου παρανυφάκι, παιδιά, ήταν η Κλεοπάτρα, η οποία Κλεοπάτρα είναι μεγάλη προφανώς και την επέλεξα έτσι ώστε να μπορεί να συντονίζει λίγο τα μικρά παρανυφάκια. Η οποία Κλεοπάτρα, παιδιά, είναι η κόρη της πλάνερ μου στην ουσία, δεν ξέρω πώς να την πω. Την Έλσα ήταν αυτή που μιλούσα στο ξενοδοχείο, που μου διοργάνωσε, ρε παιδί μου, τη δεξίωση. Την οποία την Έλσα δεν ξέρω από τότε που γεννήθηκα. Τέλος πάντων, τον Αχιλλέα τον είχε πάρει η νονά του. Έφυγαν 5 λεπτά νωρίτερα από εμάς, έτσι ώστε να πάει να τον αφήσει στην εκκλησία στον Ηλία. Ήθελα να με περιμένουν τα 2 μου αργόρια. Φτάνουμε στην εκκλησία και εκεί, παιδιά, συνειδητοποιώ ότι δεν έχω φορέσει το φουρό από το νηφικό μου. Το νηφικό από κάτω έχει φουρό. Είναι ένα στεφάνι, ρε παιδί μου, στην ουσία για να μην το πατάς καθώς περπατά. Και συνειδητοποίησα ότι το ξέχασα, παιδιά, δεν το θυμήθηκε κανένας. Έτσι όπως το είχαμε κρεμασμένο το νηφικό, απλά το πήραμε, το φορέσαμε, δεν σκεφτήκαμε καν ότι το φουρό είναι μέσα στην τσάντα και τα σχετικά. Πω επίσης ότι το νηφικό ήταν μια τέλεια επιλογή από τη Θεσσαλονίκη, από έναν οίκο νηφικών, την Ευτυχία Bridal, που έχει πραγματικά τα καλύτερα κομμάτια. Πάντων, φτάνω στην εκκλησία, μπαίνω μέσα, βλέπω τον Ηλία, χαίρομαι, μου φεύγουν όλα, παιδιά, δεν ξέρω. Ένιωσα λίγο safe, λίγο ασφάλεια που είδα τον Ηλία. Και ξεκινάω, πάω με τον μπαμπά μου, η Χριστιάνα από πίσω μαζί με τα παρανυφάκια, φτάνω στον Ηλία, μου δίνει την ανθοδέσμη, τον φυλάω, με φυλάει και φεύγουμε προς την εκκλησία. Στην εκκλησία, στην ουσία, όλο το μυστήριο έγινε πάρα πολύ γρήγορα, κράτησε περίπου 1,5 ώρα. Στην αρχή πήραμε μια ευχή για τον Αχιλλέα πριν μπούμε μέσα στην εκκλησία. Έγινε ο γάμος ήταν. Παιδιά, έσταζα. Δεν μπορώ να σας εξηγήσω. Οι άνθρωποι είχαν και air condition και ανεμιστήρες, αλλά είχα τόσο άγχος και τόσο στρες που πραγματικά γλιστρούσαν τα χέρια μας με τον Ηλία. Η Όλια μας άλλαξε τις βέρες, ο Δημήτρης, ο κουμπάρος μας άλλαξε τα στέφανα, η Σαΐα χόρευε και τα σχετικά. Και κάτι πολύ γλυκό έτσι που αξίζει να το αναφέρω είναι η δε γυνή να φοβείται τον άντρα. Σκοπό να πατήσω τον Ηλία, όπως γίνεται το έθιμο, ξέρετε, το συνηθισμένο, αλλά εκείνος πήρε το χέρι μου και το φίλησε, οπότε δεν τον πάτησε, παιδιά. Και ήταν πολύ cute έτσι και ρομαντικό. Τελείωσε το μυστήριο του γάμου και μετά προχωρήσαμε λίγο στη βάφτιση. Ο Αχιλλέας, επειδή ήταν η ώρα να κοιμηθεί εκείνη την ώρα, ήταν ψιλογκρινιάρης. Γενικά το άγχος μας ήταν πώς θα τον κρατάει τόση ώρα η Φωτεινή στα χέρια της, που είναι το παιδί 10 κιλά. Αλλά εντάξει, της είπα, ρε παιδί μου, να το κάνουμε να αλλάξει μία η άλλη. Παρ' όλα αυτά η Φωτεινή άντεξε. Δεν έχω δει πιο βροντόφωνη νονά στη ζωή μου. Τη Φωτεινή, την ξαδέρφη μου, γενικά τη λέμε βροντόφωνη, γιατί μιλάει τόσο δυνατά, παιδιά. Δεν ξέρω, η χρειά της φωνής της είναι έτσι. Και πραγματικά το πιστεύω, δεν το έχω ξανακούσει τόσο καθαρά ούτε σε μικρόφωνο από παπά. Τέλος πάντων, είπε το πιστεύω, ο Αχιλλέας ψιλογκρίνιαζε, του δίναμε λίγο τα κλειδιά έτσι να ασχολείται. Γκρίνιαζε, αλλά όχι ότι έκλαιγε, απλά. Και παιδιά, εκεί γίνεται το αδιανόητο, το ότι τον ξεντίνουμε να τον βάλουμε στην κολυμπήθρα και σταμάτησε να γκρινιάζει. Με τον βάλαμε στην κολυμπήθρα, τέλος. Σιγή. Δεν ακούστηκε εκεί 3 φορές εκεί ο παπάς, 3 φορές. Να τα περάσω λίγο αυτά τα της εκκλησίας. Έγινε το μυστήριο, όλα καλά. Βγήκαμε έξω, μας πετάξαν τα ρύζια, χαμός. Βγάλαμε και μερικές φωτογραφίες με τους κουμπάρους μας και κατευθυνθήκαμε προς το ξενοδοχείο. Εκεί λοιπόν, παιδιά, η διέλευση για τους καλεσμένους ήταν 7.30 με 8 η ώρα. Να σας δώσω λίγο να καταλάβετε πώς ήταν διαρρυθμισμένα όλα. Στο Χάγιατ υπάρχει μια σκάλα στην οποία κατεβαίνεις και είναι το συντριβάνι δίπλα που οδηγεί στην πισίνα. Κατεβαίνεις λοιπόν τη σκάλα και ακριβώς μπροστά από τη σκάλα είχαμε βάλει ένα welcome τραπέζι που είχε μπεζέδες, κουφέτα, είχε ένα βιβλίο ευχών και είχε και ένα τηλέφωνο του φωτογράφου, το οποίο το σήκωνες και έλεγε, το είχαμε ηχογραφήσει αυτό: «Γεια σας, είμαστε ο Ηλίας και η Φέη, παρακαλούμε αφήστε μας μια ευχή και μια συμβουλή για το γάμο», ξέρω εγώ, και τέτοια. Μετά το μπιπ και ο κόσμος άφηνε τις ευχές σου. Συνέχιζες για να πας στα τραπέζια, τα οποία τραπέζια ήταν, ξέρετε, αριθμημένα και στοιχισμένα το που θα κάθεται το κάθε άτομο. Ο μπουφές, σας έχω πει τα φαγητά, δεν θα σας τα πω τώρα πάλι για να μην σας κουράσω. Το πιο σημαντικό έτσι που ήθελα να πω είναι ότι φαγώθηκα να έχω έναν καθρέφτη οβάλ. Θα σας βάλω φωτογραφία να δείτε, ο οποίος έγραφε Ηλίας Φέη like έρος και ψυχή 26 του 26 και το άγαλμα το έρος και ψυχή. Είπα ότι το θέμα του γάμου ήταν η ελιά, ο στολισμός
με γυψοφίλι και ότι το θέμα του γάμου ήταν το έρος και η ψυχή, το άγαλμα. Δεν το είπα, σας το λέω τώρα, δεν πειράζει. Πάνω στο τραπέζι είχα τυπώσει ατομικά σε κάθε άτομο, είχα 5 διαφορετικά στιχάκια από το έρος και ψυχή, τύπου ότι η αγάπη δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς την εμπιστοσύνη, γιατί η ψυχή δεν εμπιστεύτηκε τον έρωτα στην μυθολογία, δεν ξέρω αν το ξέρετε, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μυθιστόρημα. Και φυσικά το άγαλμα, το έρος και ψυχή, το οποίο υπάρχει στο Λούβρο, το έχουμε επισκεφθεί με τον Ηλία. Πέρα από αυτά όμως, στο τραπέζι υπήρχε και η μπομπονιέρα, που ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο κουστατινάτο με 2 περλίτσες λιωθικές, με μία λαδί κορδέλα, γιατί το λαδί ήταν το χρώμα, ρε παιδί μου. Πάνω στο τραπέζι επίσης υπήρχε μία καρτέλα που είχε 2 διαφορετικές φωτογραφίες ήτανε. Το pre-wedding που είχαμε κάνει με τον φωτογράφο, όπου το κέντρο, αυτός ήταν ο στολισμός μας που είχαμε επιλέξει από το Hyatt. Είχε έναν τεράστιο καθρέφτη, ένα πάρα πολύ ωραίο γυάλινο που έμπαινε μέσα ένα τεράστιο κερί και γύρω-γύρω υπήρχαν ελιές με λουλούδια. Δίπλα από τον καθρέφτη που σας είπα πριν υπήρχε το photo booth, που οι καλεσμένοι μπορούσαν να βγάλουν φωτογραφίες με διάφορα crops, έτσι μουστάκια, γυαλάκια και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Και ακριβώς δίπλα από το photo booth υπήρχε ένα τραπέζι με το βιβλίο ευχών, στο οποίο οι καλεσμένοι από τις φωτογραφίες που εκτύπωναν, επειδή έβγαιναν 2 ή 3, αν δεν κάνω λάθος, αντίγραφα των φωτογραφιών, μπορούσαν να κολλήσουν τη μία φωτογραφία γράφοντας την ευχή τους. Αυτό το θεώρησα πάρα πολύ cute. Και ακριβώς δίπλα από το photo booth, λίγο πιο πέρα, ήταν και το bar μας, το οποίο bar άνοιξε 10 η ώρα. Εννοείται ότι κάναμε όλα τα κλασικά κοκτέιλ, όπως επίσης και αν ο κόσμος ήθελε να πιει ποτά, δεν ξέρω εγώ τι και τα σχετικά. Και στο bar υπήρχαν 2 χαρτιά, τα οποία ήταν τυπωμένα έτσι με χρυσά γράμματα πάλι στο θέμα έρος και ψυχή, και έλεγε Ηλίας favorite drink που ήταν το Negroni και Face favorite drink που ήταν το Espresso Martini. Και ο κόσμος ήρθε 7.30-8 η ώρα, εννοείται ότι τους περίμεναν κοπέλες με σαμπάνια σαν καλωσόρισμα. Έγινε το sitting, άνοιξε ο μπουφές, ο κόσμος ξεκίνησε να τρώει και εμείς μόλις φύγαμε από την εκκλησία πήγαμε κατευθείαν στο δωμάτιό μας, που εκεί υπάρχει και ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο που μας τραβάνε, γιατί βγήκαμε έξω και είδαμε όλον αυτόν τον κόσμο που έτρωγε και χόρευε και ήταν πάρα πολύ ωραία αίσθηση. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο, μας περίμενε room service, είχαμε ήδη συνεννοηθεί με την Έλσα, την planner μας, και μας είπε ότι επειδή δεν θα μας αφήσουν προφανώς να φάμε στο γάμο, θα μας φέρει στο δωμάτιο να φάμε. Οπότε κάτσαμε και φάγαμε. Παιδιά, ήρθαν 3 τρόλεϊ με φαΐ. Δηλαδή, ποτέ δεν τα φάγαμε όλα αυτά. Αφού φάγαμε, λοιπόν, ήταν η ώρα να κατέβουμε κάτω. Ήθελα, παιδιά, η ώρα που θα κατέβουμε και θα κάνουμε την είσοδο να μην είναι πίσω σκοτάδι. Δεν ήθελα να είναι πολύ βράδυ. Ήθελα να είναι αυτό το ωραίο το σούρουπο, το πορτοκαλί, που ο ουρανός πορτοκαλίζει και φαίνονται τα σύννεφα και τέτοια. Οπότε αυτό στην ουσία έπρεπε να γίνει 9.30-10 παρά. Στην ουσία και εμείς κάπου εκεί 10 παρατέταρτο πήγαμε στο λόμπι, ήμασταν σε συνεννόηση με τους μάνατζερ ότι τώρα κατεβαίνω και τώρα κατεβαίνω. Εκεί αγχώθηκα, γιατί η μαμά μου είχε πει ότι πριν κατέβεις πρέπει να πάρεις την Έλσα τηλέφωνο για να είμαστε σε συνεννόηση με το DJ και τέτοια. Δεν είχα καταλάβει όμως γιατί το λέγανε αυτό. Γιατί το λέγανε αυτό. Αυτό το λέγανε, παιδιά, γιατί η μαμά μου είχε κάνει έκπληξη τα πυροτεχνήματα αυτά, τις φωτιές που βγαίνουν από το πάτο. Όταν της είχα πει ότι θέλω αυτά για το γάμο μου, μου είχε πει ότι απαγορεύεται επειδή είναι το αεροδρόμιο δίπλα και δεν τους το επιτρέπουνε. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρω τι έγινε, πήρε άδεια, δεν ξέρω πώς το κανόνισε και τι έκανε. Και την ώρα που κατεβαίναμε με τον Ηλία τις σκάλες, μαζί με τους μπάρους μας από πίσω, έβγαιναν φωτιές δεξιά και αριστερά εκεί πέρα στις σκάλες. Το τραγούδι εισόδου μας ήταν του Αργυρού το Καμπάνες. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι και τέριαζε και τέλεια, γιατί την ώρα που μπήκε το τραγούδι και εμείς ξεκινήσαμε να κατεβαίνουμε και βγήκαν οι φωτιές, σκεφτείτε ότι όλος ο κόσμος πήρε τις πετσέτες που είχε στα τραπέζια και έκαναν αυτό το show, το Greek style, γιατί είχαμε πάρα πολλούς ξένους, Ελβετούς, Γερμανούς, Άγγλους, Τούρκους, Αλβανούς, τα πάντα, παιδιά, τα πάντα είχαμε. Κάναμε ένα μίνι 10 λεπτό πάρτι. Αυτό μας το είχε προτείνει ο DJ. Εγώ κατέβηκα και με το γυαλί με τις καρδούλες που έλεγε Bright to be. Κόψαμε την τούρτα. Πολύ αργυρός, παιδιά, έπεσε και στην τούρτα είχε το καλοκαίρι μας. Είχαμε επιλέξει με τον Ηλία. Τα κάναμε στην υγειά μας, όλα καλά, και μετά ξεκίνησε ο χορός, παιδιά. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο μου άγχος, παιδιά, νομίζω, και επειδή πολλές με ρωτήσατε αν αγχώθηκα με κάτι ή τα σχετικά. Ναι, παιδιά, αγχώθηκα με τον χορό. Ο πρώτος χορός που χορέψαμε ήταν του Michael Jackson, το I Just Can't Stop Loving You, το οποίο ο DJ μας του είχαμε ζητήσει να το κόψει, να μην είναι 3 λεπτά τραγούδι και χορεύουμε. Προφανώς το έκανε σε 1 λεπτό. Είχαμε κάνει τις πρόβες μας, είχαμε κάνει τα deep kiss μας και αυτά. Άλλη μια έκπληξη από τη μαμά μου, ότι την ώρα που χορεύαμε, παιδιά, μπροστά στην πισίνα και όλοι μας κοιτούσαν, είχε βάλει και στην άκρη της πισίνας αυτά τα
τις υπέροχες φωτιές που μου έκανε έκπληξη στην ουσία. Και μετά ο κόσμος ξεκίνησε, παιδιά, να χορεύει, να τρώει, να πίνει και τα σχετικά. Και κατά τις 11.30-12 η ώρα εγώ ανέβηκα στο δωμάτιο για να αλλάξω, να βάλω το δεύτερο μου φόρεμα. Το επόμενο βήμα ήταν να χορέψουμε, παιδιά, το δεύτερο χορό μας. Ήταν το μπατσάτα του Σικάριου και της Λίλα. Καλά πήγε, εντάξει, είχα πάρα πολύ άγχος, κάπου τα χάσα τα βήματα και αυτά, αλλά και αυτό το κόψαμε, εννοείται, το κάναμε 1 λεπτό. Και αφού λοιπόν τελειώσαμε και το δεύτερο χορό, εντάξει, ο κόσμος χαμός και τέτοια. Παιδιά, αυτό που δεν περίμενα σε καμία περίπτωση, ότι θα γινόταν τόσος μεγάλος χαμός από τους καλεσμένους με τα αλβανικά τραγούδια. Έπαιξε ο DJ το Βάλε Κοσοβάρε και θυμάμαι τις φίλες μου να τρέχουν, να κουνούνται τα τραπέζια για να προλάβουν ποια θα πρωτοφτάσει στην πίστα. Η κοπέλα που με έβαψε, η Αγγέλα, μου λέει: εγώ περίμενα πώς και πώς να παίξει αυτό το τραγούδι. Η άλλη φίλη μου, η Χριστίνα, είχε πάει τουαλέτα η καημένη και γύρισε τρέχοντας. Τη φώναζαν οι φίλοι μου για να έρθει να το χορέψει, γιατί λέει ότι ήταν το αγαπημένο του. Πραγματικά δεν περίμενα ότι θα γίνει τόσο χαμός με τα αλβανικά τα τραγούδια. Ήταν πάρα πολύ ωραία, πραγματικά περάσαμε υπέροχα, χορέψαμε τα πάντα. Πούμε κάτι εδώ, ότι 3 η ώρα έπρεπε να κλείσει η μουσική, γιατί ήταν σε ξενοδοχείο, όπως καταλαβαίνετε. Κόσο έχει δωμάτια που κάνουν φασαρία και. Οπότε γύρω στις 2.30 ώρα έσπασε. Η μοναδική που κάτσαμε μέχρι το τέλος ήταν το δικό μου το τραπέζι με τους γονείς μου. Οι γονείς του Ηλία έπρεπε να φύγουν, επειδή οι περισσότεροι έφυγαν την επόμενη μέρα το πρωί. Αλλά εμείς κάτσαμε μέχρι που μάζευαν και τα παιδιά τραπέζια και τις καρέκλες και από την πισίνα. Η Χριστιανά δεν μπορώ να πω ότι πέρασε και τέλεια στο πάρτι, γιατί από ένα σημείο και μετά είχε κουραστεί τόσο πολύ καημένη. Εννοείται ότι της άλλαξα ρούχα. Είχε βάλει τα κλάματα και μου έλεγε: μαμά, η μουσική είναι τόσο πολύ δυνατά. Θέλω απλά να πάρω τις φίλες μου και να πάω στο σπίτι μου. Εντάξει, την είχε λίγο η μαμά μου εκεί πέρα και τη χάιδευε και την πήρε ο ύπνος, παιδιά, και ενώσαμε 3 καρέκλες και τη σκέπασε ο μπαμπάς μου με το σακάκι του. Και μετά την πήραμε πάνω στο δωμάτιο, όπως και τον Αχιλέα, επειδή πολλοί με ρωτήσατε ποιος τον είχε. Τον είχε η μαμά μου, τον είχε η νονά του, τον είχε η αδερφή μου, τον είχε η μαμά μου. Το παιδί κοιμήθηκε σε κάποια φάση κατά τις 10 η ώρα, δηλαδή πόσο κράτησε. Και κάπως έτσι έκλεισε, παιδιά, αυτή η υπέροχη μέρα. Γυρίσαμε στο δωμάτιο. Στην αρχή ήρθαν λίγο οι γονείς μου να μου αφήσουν τα παιδιά, τα δώρα, σακούλες και όλα αυτά τα σχετικά. Ο μπαμπάς μου, παιδιά, ο μπαμπάς μου, παιδιά, είχε κάνει ειδική παραγγελία. Με αυτό του είχε πάρει μια πάρα πολύ ακριβή σαμπάνια, 1 ή 2 μπουκάλια, δεν θυμάμαι, γιατί είχε πει ότι εγώ όλο το βράδυ θέλω να πίνω σαμπάνια. Και όταν τελειώσαμε το γάμο, παιδιά, και σας είπα ότι μάζευαν τα παιδιά και εμείς καθόμασταν σκοτάδι και πέρα είχαν φύγει τα φώτα, ο DJ έφυγαν και μόνο τα παιδιά μάζευαν τραπέζια και αυτά. Είχαμε πεθάνει στο γέλιο με τον μπαμπά μου. Είχε μεθύσει τόσο πολύ που το μόνο που έλεγε είναι: σαμπάνια, το καλύτερο ποτό. Ούτε πονοκέφαλο έχω. Και εμείς είχαμε ξεκαρδιστεί στα γέλια. Από εδώ και πέρα θα πίνω μόνο σαμπάνια, έλεγε. Δεν μπορούσε να μιλήσει και έλεγε: εγώ δεν είμαι καθόλου χάλια. Είμαι μια χαρά. Δεν έχω μεθύσει καθόλου. Τι εννοείς? Εννοείται ότι κανένας από αυτούς δεν οδήγησε μόνος του για να πάει σπίτι, έτσι. Αυτά να τα λέμε, παιδιά, γιατί δεν είναι αυτονόητα για όλους. Μέσα σε όλο αυτό το budget του γάμου, το νηφικό εννοείται ότι το πληρώνει η πεθερά, είναι το έθιμο, όπως επίσης και το κουστούμι του γαμπρού το πλήρωσε ο πεθερός. Οι γονείς μου μας κάνανε δώρο στολισμό της εκκλησίας, τα λουλούδια δηλαδή, όπως επίσης και το στολισμό των τραπεζιών εκεί πέρα της δεξίωσης. Όπως επίσης και το μπαρ ήταν δώρο από κάποιον, δεν θα πω από ποιον γιατί δεν κάνει μάλλον, κάποιον του ξενοδοχείου εννοώ. Με πολύ αγάπη από τους σεφ, τους μάνατζερ του ξενοδοχείου που μας βγάλαν τα έξτρα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Φιλική τιμή, να το πω έτσι. Ο γάμος μας βγήκε μαζί με φωτογράφο, φώτα, DJ, τη δεξίωση, το φαγητό και τα ποτά που αγοράσαμε, γιατί ξαναλέω το μπάρ ήταν δώρο. Μας βγήκε γύρω στα 25.000 ευρώ και θα πω γύρω γιατί, παιδιά, δεν ξέρω ακριβώς πώς ήταν το ποσό, γιατί προφανώς και τα λεφτά τα δίνεις σταδιακά, έτσι. Το νηφικό μου κόστισε μαζί με τα 2 παρανυφάκια που ήταν δώρο και το πέπλο γύρω στα 1.800 ευρώ ενοικίαση, γιατί πήρα και πέπλο εγώ, το οποίο, αν θυμάμαι καλά, κόστισε 250 ευρώ. Το κουστούμι του Ηλία κόστισε και αυτό γύρω στα 1.500 μαζί με τα παπούτσια. Η Φωτεινή επιμελήθηκε τα του μωρού, το ξέρετε αυτό. Η Νονά πήρε σταυρό, λαμπάδα, λαδόπανα, βαλίτσα και όλα τα σχετικά. Κάντε μία καλή και γράψτε μου στα σχόλια εσείς οι παντρεμένες πόσο σας βγήκε ο δικός σας γάμος και ποια χρονολογία έγινε, γιατί το θεωρώ πολύ βασικό. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βιντεάκι.
Σας πω επίσης κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό, ότι από εδώ και πέρα θα ξεκινήσω μία σειρά στο YouTube με vlog, το οποίο ξέρω να το έχετε δει, λογικά κάπου θα το έχει πάρει το μάτι σας στο ίντερνετ, TikTok, Instagram και αυτά. Πολλές γυναίκες κάνουν το 75 days challenge, δηλαδή 75 μέρες που κολλάς post-its με τους αριθμούς από το 1 μέχρι το 75 σε κάποιο τοίχο ή σε κάποια πόρτα. Και κάθε μέρα για 75 μέρες πρέπει να τρως υγιεινά, να γυμνάζεσαι, να προσέχεις τον εαυτό σου, να περνάς μία ώρα παίζοντας με τα παιδιά σου, να μην πίνω καθόλου αλκοόλ για αυτές τις 75 μέρες και θα το κάνω τύπου σειρά vlog στο YouTube, αλλά δεν θα μπορέσω να κάνω εννοείται κάθε μέρα για 75 μέρες, θα το κάνω εβδομάδα-εβδομάδα. Να σας δείχνω αποτελέσματα με φωτογραφίες, γυμναστική, διατροφή, ζυγαριά, το πρόσωπό μου, τη διάθεση, τα πάντα. Οπότε μείνε συντονισμένοι. Κάνε το subscribe σου, πάτα το κουδουνάκι σου για να μην χάσεις τα βίντεο που έρχονται. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι, φιλενάδα μου. Θα τα πούμε την επόμενη φορά, στο επόμενο βιντεάκι που δεν αργεί. Κάνε την εγγραφή σου, πάτα το κουδουνάκι σου, άφησέ μου το σχόλιο για το γάμο που σου ζήτησα και κάνε μου και ένα like. Σε φιλώ γλυκά, φιλάκι.